Λαϊκή Συνέλευση Γειτονιάς Αγίου Νεκταρίου. Αν δεν οργανωθούμε σε όλες τις γειτονιές, οι πόλεις μας θα γίνουν μοντέρνες φυλακές. Η αλληλεγγύη είναι το σύνθημά μας και το όπλο μας. Αντιμετωπίζουμε συλλογικά τις δραματικές συνέπειες της κρίσης, υλοποιώντας δράσεις που σας καλούμε να υποστηρίξετε και να συμμετέχετε ενεργά. Συνέλευση κάθε Δευτέρα απόγευμα στις 6. Χαριστικό παζάρι ρούχων κάθε Τρίτη Πέμπτη του μήνα 10 με 12. Δανειστική βιβλιοθήκη και ταινιοθήκη. Παρεμβάσεις σε σούπερ μάρκετ απαιτώντας τρόφιμα για το λαό για όσους αγωνίζονται μαζί μας. Κοινωνικό φροντιστήριο Αγγλικών για παιδιά δημοτικού κάθε Παρασκευή 5 με 7 το απόγευμα. Ιατρείο Αλληλεγγύης. Τρίτη 6 με 9 το απόγευμα ψυχολόγος με ραντεβού. Τετάρτη 5 με 7 το απόγευμα γενικός ιατρός και 7 με 9 ψυχίατρος. Πέμπτη 6 με 8 το απόγευμα παιδίατρος. Λογοθεραπεία για παιδιά με ραντεβού. Παραλαβή φαρμάκων στις ώρες λειτουργίας του ιατρείου. Αγωνιζόμαστε για να χτίσουμε την άλλη όχθη της κρίσης που δεν μπορεί παρά να είναι μια άλλη ζωή σε ένα κόσμο ριζικά αλλαγμένο, επιτέλους ανθρώπινο, χωρίς εκμετάλλευση, καταπίεση, εξευτελισμό ανθρώπου από άνθρωπο. Λαϊκή Συνέλευση Γειτονιάς Αγίου Νεκταρίου. Κτίριο 9α, εργατικές πολυκατοικίες, πίσω από την εφορία της Νέας Ιωνίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 697 29 67 981 και 697 47 19 511.